Γεια σας, είμαι ο Γιώργος, ιδιοκτήτης της Σχολής Οδηγών Τζεμπελίκος και σήμερα θα αναλύσουμε όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για την απόκτηση άδειας οδήγησης μοτοσυκλέτας. Στον αργό διάδρομο θα πρέπει να διανύσουμε μία απόσταση 25 μέτρων ανάμεσα σε δύο γραμμές πλάτους 40 εκατοστών. Θα πρέπει να μην πατήσουμε δεξιά και αριστερά και ο χρόνος μας να είναι περισσότερος από 15 δευτερόλεπτα. Μεγάλη προσοχή, δεν πρέπει το πόδι μας να φύγει από τα υποπόδια και θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί ώστε να κοιτάμε μακριά για να είμαστε μέσα στις γραμμές και όχι πολύ κοντά για να μην φύγει το τιμόνι. Τα πόδια μας θα πρέπει να είναι σταθερά πάνω στο ντεπόζιτο, τα χέρια μας όσο γίνεται πιο χαλαρά και να προσπαθούμε να έχουμε το συμπλέκτη με το χέρι μας κρατημένο και να τον αφήνουμε πάρα πολύ αργά. Δεν χρειάζεται γκάζι γιατί έτσι θα μειώσουμε κατά πολύ το χρόνο και θα είμαστε εκτός.